Λοιπόν, Ελεονόρα Ζουγανέλη, παρακαλώ σιγά. Ελεονόρα, δεν έχω λόγια. Έχω πάρα πολύ να πω σε την ώρα που έμαθα ότι θα έρθετε. Και δεν μπορώ να σταυρώσω λέξη που ναι. Σε ευχαριστούμε πολύ, πολύ. Εμείς Θα τα περισσότερο. πούμε μαζί ή με την μαμά μου. Τι θα γίνει. Μόνοι σου. Εντάξει. Τι θα κάνουμε. Αγαπημένη ζωή κυλάει σαν ποτάμι, πίνει απ' τα δάκρυα βροχή, μας στάζει σε ένα τζάμι. Πες μου τι σημαίνει τα λέμε, φεύγουν για πάντα οι στιγμές μου ό,τι λέμε, τα λέμε. Τόσο γενική αυτή η φράση, δεν μοιάζει τέλεια στην κρύα σου στάση. Τα λέμε, να αγκαλιαστούμε τελευταία φορά, να κλαίμε. Μπάστα δεν πονάνε οι λέξεις, εγώ πεθαίνω και εσύ θέλεις να παίξεις. Ποιος έχει μάθει να σκοτώνεις με ψέμα, σκληρούς ανθρώπους να πατάς σαν εμένα, χειρότερο κι από βριστά, τα λέμε. Έπρεπε απλά να πεις αντίο. Τι κάνω? Ρεφρέν. Μπάσταρ δεν πονάνε οι λέξεις, εγώ με θέλω και εσύ θέλεις να παίξεις. Ποιος έχει μάθει να σκοτώνεις με ψέμα, σκληρούς ανθρώπους να πατάς σαν εμένα, χειρότερο κι από βριστά, τα λέμε. Άκου κάτι αληθινό, αγάπη μου αντίο πονάω, γαμώ το.